απλά, ξανά. Καλό είναι. Πάμε πάνω, βάλεψε. Άρε. Δώσ' το κεράκι. Εντάξει, γύρνα. Δεν πειράζει μάλλον. Εντάξει. Ο καθώς θα πρέπει να παίξει. Μπράβο Μάριε, βάλτε κάτω. Και πάσα Στέφανος. Ωραία. Τελειώσει καλά Στέφανε. Μπράβο Στέφανε. Μπράβο Παναγιώτη. Πολύ καλό, πάμε. Στεφαντάρα, μπράβο, πάμε. Παναγιώτη τέλειο. Μπράβο Μάριε. Πάσα Μάριε. Ωραία. Αγγέλη χτύπα, Μάριε ζήτα. Βάλτε κάτω. Σημάδεψε το νούμο. Παναγιώτη. Πιο γρήγορα. Δώστε πάνω. Ωραία. Πιο καλά η πάσα Στέφανε. Δώσε το χέρι Παναγιώτη. Παναγιώτη δώσε το χέρι και γύρνα. Ήρθωσε. Παιδάκι. Πάμε Στέφανε. Ωραία. Καλό είναι, πάμε! Τι Άλεξ. Να παλέψει. Αγγέλη μπροστά. Έχει τριπλά εκεί. Όχι βρε, Άλεξ δεν λένε σε. Κακοπουλός. Εδώ είστε. Έλα. Κακοπουλός, θα ρίχνω το παίξω. Πάμε, ωραία, ανοιχτείτε σωστά. Πάμε στη θέση μας. Ανοιχτείτε καλά. Στο κέντρο, βρε. Και δίπλα έχεις. Όχι συνέχεια μέσα, πάμε, βάλτε κάτω, ωραία. Στέφανε μαζί του. Μπράβο, Άγγελε. Μπράβο, ξανά. Και πάσα έχεις. Και μπες. Μπράβο, άστο Βαγγέλη, Παναγιώτη φύγε. Φύγε ο Στέφανος. Ωραία, εκεί. Μπράβο, τέρμα, ωραία, γυρίσε πιο πίσω. Πάρε την μπαλά. Μπράβο. Εκεί Παναγιώτη. Παναγιώτη, δεν κοιτάς πλάτη. Εκεί πάνω στην μπαλά. Πάμε Αγγελή. Μην περνάει, ωραία. Τώρα τη μοτσικούνια από παντού, συνεχούμενε. Πιο πίσω Παναγιώτη, πιο πίσω Παναγιώτη. Πάμε τώρα. Άρα βρε. Γύρισε λίγο πιο πίσω, γύρισε λίγο πιο πίσω. Τώρα εκεί. Ο Νίκο, ανέβασε και ο Τός. Μαρκάρετε, μαρκάρετε. Πάμε να πάρει την μπάλα, ωραία. Καλό είναι Νίκο. Ωραία. Μπράβο. Κατέβα τώρα, Στέφανε μαζί του. Μπράβο Νίκο. Γερά πάνω στην μπάλα, φοβάστε. Μπράβο Μάριε, το 1-2. Ξανά. Ωραία. Καλό. Μπράβο Στέφανε, δεν τον βγάλουμε έξω, δεν ήσαμε μπράβο. Τον βγάλουμε έξω. Μπράβο Μάριε, μπράβο Παναγιώτη, μπράβο Στέφ. Παντουλάκια, ελάτε. Κατέβαμε πάσα. Έλα Παναγιώτη πιο καλά. Είσαι Αντώνη, ωραία. Ο Αντώνης το κάνει. Αντώνης στις γραμμίδες. Στέφανος. Στήριγμα Μάριε. Δώσ' το χεράκι.
Μπράβο, χωρίς φάουλ εκεί πέρα, πάμε. Καλά είσαι εκεί. Εκεί. Ωραία. Μπάλα κοιτάμε. Πήγαινε γιατί δεν βγαίνει στο Λίγο ψηλά. Ωραία. Ωραία, κάτω η μπάλα. Πάμε. Μπράβο πάνω. Κάθετα, κάθετα. Ωραία. Μπράβο Οικονόμου. Μπράβο Κυριακόπουλος. Ωραία. Ωραία, να το κάνει ο Μάριος. Στεφανέ. Δοκάρι. Αναστασίου. Νίκο. Δοκάρι. Νίκο. Γύρνα. Βαγγέλη. Ανοίξει την πλευρά. Αγγελέ. Ο ένας από τη μία, ο άλλος από την άλλη. Έλα. Αλλάχτη. Εκεί βρε. Μπράβο Μάρια, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γιάκος, έλα. Βαγγέλη, έλα. Γιώργο, μην βιάζεσαι. Εσύ Στεφανέ. Βάλτε κάτω, ήρεμα Γιάννη. Ωραία, και πάσα. Πιο γρήγορα βρε. Ξανά, ωραία. Παναγιώτη πιο γρήγορα, ό,τι κάνεις πιο γρήγορα. Δώσε Γιάννη. Ξανά, Στέφανος. Δυνατά τα πόδια. Καλό Αντώνη. Αντώνη καλό ήτανε. Βρείτε εσείς πιο γρήγορα ή παίζετε όλοι μπουλούκι. Ανοιχτείτε πιο καλά. Στέφανε πιο πίσω. Αναστασίου πίσω. Αναστασίου πιο πίσω. Αλέξη πιο πίσω. Αλέξη στην άμυνα είσαι. Δώσε Γεράσιμο. Ωραία. Άμα να αρχίσαμε τα ταλμινάκια. Ξανά. Μπράβο Στεφάνε. Εντάξει Γεράσιμε, ωραία. Εκεί κοντά. Γεράσιμε, κυνήγα. Έχει πάρει αέρα ο κόλλος. Βλέπει τώρα εκεί πέρα. Το. Αλλαγή. Έλα Αγγελέ. Άγγελος και Αλέξη ταχύτητες. Πίσω εδώ. Μαζί με τον Νίκο. Ελέγξ Αντώνη. Γιώργο, Ωραία. όταν πες μπροστά, την μπάλα Γιώργο, την μπάλα κοίτα. Πάμε την μπάλα κοίτα Γιώργο. Πήγαινε Γιώργο, πάρ' την μπάλα. Ωραία. Ζητήστε εκεί την μπάλα. Μάριε, ζήτα. Ωραία. Ο ένας τώρα στον άλλο. Πάλι. Γυρίστε λίγο πιο πίσω. Έλα. Πάμε, ωραία, γυρίστε πιο πίσω, χωρίς φάουλ εκεί πέρα, δεν υπάρχει λόγος. Ανέβα να πάρεις την μπάλα, ανέβα. Άντε Νικολά. Γιώτος, στο κέντρο παίζετε τώρα, μην πάτε κυρία στην άκρη. Ωραία Νίκο. Κάνεις, ωραία. Σημάδεψε. Πήγαινε Μάριε. Δέξε. Έλα Παυλό. Μπράβο Αντώνη, πάμε Παναγιώτη. Ωραία, βάλτε την κάτω Παναγιώτη και πάσα. Καλό. Σούτα ρε βρε. Μπράβο Νίκο. Αναστασίου Αγής. Δώστε πιο γρήγορα για την μπάλα, Γιάννη. Καλό. Στέφανος τι πάει. Γεράσιμε. Κοντά του Γεράσιμε. Μην βιάζεσαι βρε.
σώμα σου εκεί πέρα. Βάζεις τρομερά το σώμα σου εκεί πέρα. Τρομερά. Τελείωσε λίγο πιο γρήγορα τη φάση. Ωραία, πάμε. Δεν λάμπησε κλωτσέ. Τα μπουγαλίστια. Δεν τη φάση. Ωραία, σου εντώνα πίσω. Έλα τώρα. Όχι νερό τώρα. Δεν έχει νερό τώρα. Πηγαίνετε στη γωνία αυτή που είναι αλλαγές. Στη γωνία αυτή που είναι αλλαγές. Εκεί Άγγελε, πάμε Άγγελε! Βάλε βρε το πόδι σου. Μπράβο Αλέξη, την πήρες Αλέξη. Μπράβο Γιάννη. Πάσα Γιάννη. Πάσα Γιάννη, όχι μόνο σουτ. Μπράβο, ξανά. Καλό Άγγελε, ωραία. Μπράβο. Πολύ καλό. Δοκάρι, Δοκάρι πήγε. Μπράβο. Γύρνα πιο πίσω Γιάννη, σωστό είναι, γύρνα πιο πίσω. Άγγελε πιο πίσω, Στέφαν λίγο πιο πίσω. Γεράσουμε στην πλευρά σου. Ωραία, το 1-2 τον Άγγελο, ξανά. Άγγελε ζήτα καθαρά την μπάλα, σε βλέπουμε. Έλα βρε, εκεί δεν έχει. Φεύγει. Αλέξη φεύγει. Πώς θα γυράξει το παιδάκι. Αντώνη, δεν έχει τώρα ψηλά την μπάλα εκεί πέρα. Τελειώνει η φάση. Καλό είναι Στέφανε, γύρνα. 10. Άκη με τα πόδια. Κάτω η μπάλα. Ωραία. Και πάσα έχεις. Ωραία. Το καλά. Θα τελειώσει τώρα. Άκου ρε Άγγελε. Μπράβο. Μπράβο Αλέξη. Μπράβο. Καλό Αλέξη. Μπράβο Αλέξη. Βαγγέλης και Κιάκος, ελάτε. Ταχύτητες και ελάτε. Δύο ταχύτητες στην περιοχή εκεί, ωραία. Αγγελέ, καλά, έλα λίγο πιο δυνατά τα πόδια μας, έλα πιέσουμε. Κάτω η μπάλα, κάτω η μπάλα. Βάλτε κάτω Στέφανο, ωραία. Ο Γιάννης κάνει, Άγγελε μπες. Κυριακόπουλο δες, το Κυριακόπουλο δες. Όχι βρε με τη μία. Την έπιασε καλά. Ματσούκος reality. Την έπιασε καλά. Κακός. Κέντρο. Μπορεί. Αγγέλη να το σταματήσει. Δεν θέλει να βγει για να σε βγει αμυντικού. Δεν βλέπω πολλούς αμυντικού. Μετά θα αλλάξει και θα μπει στο κέντρο και θα πει Αλέξο. Αλέξο. Βάλτε κάτω Γιάννη. Γιάννη εσύ. Εντάξει. Ωραία. Κυριακόπουλος το κάνει. Γιάννη φύγε. Πλευρά ανοίξου. Γιατί έτσι. Αντώνη έλα. Στέφαν έλα. Μπράβο Άγγελε. Με πάσα Άγγελε. Μπράβο. Ξανά πάσα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Το καλά. Αντώνη. Το περάσει. Ωραία πάσα. Μέσα διώξιμο. Κάτω η μπάλα, πας στο τέρμα να γυρίσει. Έλα, Αρών. Έλα, έλα. Κουράστηκατε. Όχι πολύ νερό στο παιχνίδι. Με πάσα. Ωραία, ξανά πάσα. Πιο γρήγορα Παναγιώτη. Καλά Παναγιώτη. Πάσα Γεράσιμε. Ωραία. Μπράβο Διονύση. Παύλο, μπροστά.
Μπράβο με τη μία, να τελειώσει. Άγγελε, σήκω, πάμε. Πιο πίσω, Άγγελε, Παναγιώτη, πιο πίσω. Έχω δει τώρα και πέρα. Παρακαλώ. Κάντε ασκήσεις προς τον παρόν. Σιάκος ελέγχει, ωραία, κλείσε. Άγγελε, κλείσε και δεν το κοιτάς. Μπράβο, Άγγελε. Ωραία, και πάλι πάσα, ωραία. Ξανά πάσα, έξω. Πιο γρήγορα, Παναγιώτη. Γιάννη, πολύ ωραία πάσα. Μπράβο, Παντούλης. Απ' την άλλη, βγάλε. Ο Γεράσιμος την πάει. Να ο Αλέξης. Και ο Βαγγέλης μπορεί να πάρει. Μπες τώρα, ωραία. Πρώτο χρόνο να τελειώσει. Πιο γρήγορα, πάμε. Κυριακόπουλος την πάει. Ωπα ρε. Γύρνα τώρα. Μπράβο Βαγγέλη. Μπράβο Γιάννη, ωραία. Αναστασίου και Μάριος ταχύτητες. Σούρτε. Άγγελε, εκτός χρόνου. Γεράσιμε κάτω. Παναγιώτη κοντά του. Μπες τώρα Παναγιώτη. Καλό. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο τέρμα. Μπράβο ρε τέρμα. Καλό. Πολύ ωραία φάση. Δεν έχουμε τραγιώδη. Δεν μας δίνει δεν θέλει τίποτα. Δεν μας έννοια το γνωστό. Το θέμα είναι τώρα συγκεκριμένο παιχνίδι. Δεν έχει ουσία να κοιτάμε κιόλας. Πάλι θα γυρίσετε κάποια τη λεπτομέρεια. Κύριε Παύλο, από εκεί την πήρες την μπάλα. Κερδίζει τη λεπτομέρεια. Η λεπτομέρεια είναι πώς κάτι να κάνουμε και πόσο ωραία θα κυκλοφορήσουμε την μπάλα. Όχι αυτό πώς θα θυμώνουμε. Δεν μπείτε στη διαδικασία, διαμαρτυρία, τίποτα. Μιλιά. Κυκλοφορήστε την μπάλα σωστά και δευτερευόντως το κλειό. Λεπτομέρεια κύριε Παναγιώτη. Είναι τη φάση εκεί πέρα. Τη φάση εκεί πέρα. Βάζεις πολύ ωραία το στόμα. Να τελειώσει κατευθείαν τη φάση. Δεν είναι δυνατόν τώρα. Όχι για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Πάρε το σαν μπούσουλα για το επόμενο παιχνίδι. Για τη φάση που θα σου ξανατύχει την ίδια. Μπαίνεις στη φάση μέσα, τον βάζεις στον άλλο πλάτη. Βλέπεις όλο το θέμα. Δεν πρέπει να οπλίσεις. Δεν έχει ουσία να οπλίσεις. Αλλαγή, έλα Παύλο. Εγώ αλλαγή. Αλέξη, πήγε στην άμυνα. Κυριακόπουλος, έλα. Βαγγέλη, μείνε και εσύ λίγο ακόμα. Δεν κατεβάσω. Στο κέντρο. Μάριος, μπροστά. Περνάει, Βαγγέλη. Μπράβο, Μάριε. Μη φοβάσαι, Παναγιώτη. Πράσινη το πλάγιο. Ρέφερε, πόσο θέλουμε. Φεύγει από εκεί. Φεύγει μες στην περιοχή. Ωραία, κυκλοφόρησε. Πού ρε Μάριε. Φεύγει. Μπράβο Άγγελε. Γεράσιμε, έλα. Κιακός. Κιακός, αριστερά. Γίνα Βαγγονάκη. Γίνα Κασκιούρας. Πάνω εντάξει.
Έλα πάλι. Συμπαίκτης. Το παραπάνω. Άντε μπάλα Γεράσιμε και πάσα. 2-2. Κι άλλο παιδί είναι. Τώρα από τον έφερε για εδώ πέρα. Αντώνη, μπες. Ένας, τους βγάζουμε έξω. Ναι. Εντάξει, ναι. Ευκαιρία ήθελε να έρθει στην κάμερα αυτό. Ταραχή, να με πιάσει. Στέφανε ήρεμα, έτσι. Έτσι, ωραία. Δεν κάνω φάουλ, δεν πέφτει κάτω. Δεν κολλάει. Είναι τα παπούτσια ρε που κολλάνε αυτά τα ροζέ. Θα πάω να πάρω και εγώ δύο παπούτσια. Να δω τον παλιό στην τρίτη με δύο παπούτσι. Και με φανελάκι του μπάσκετ. Πολυκοσμία. Αυτός τραυματισμό με παραμικρό, άστο. Μπράβο Κωνσταντίνε. Αυτός είναι ο τραυματισμός. Έτσι λέγεται. Εκεί Γιάννη, εκεί Γεράσιμε. Έλα Βαγγέλη. Μπράβο Νικόλα. Φοβάστε πάνω στην μπάλα, δεν πάτε. Σιγά στο δεκαλάκι είναι ωραίος. Μπράβο Αντώνη. Έλα Βαγγέλη. Πιάνεις, βγαίνεις και πιάνεις. Ωραία. Γιάννη έλα. Δεξιά. Τώρα εδώ πέρα, έτσι όπως είμαστε, 25 γιατρούς, 7 γονείς και... Εμείς είμαστε του... Δεν φεύγουν για αυτοί που παίζουν την επόμενη ώρα. Ένα λεπτό για νερό και λάτε. Μπράβο. Καλά. Πάμε. Στέφανε πιο ψηλά, Βαγγέλη ζήτα. Με τη μία Άγγελε. Όχι όπου να είναι όμως Άγγελε. Πήγαινε μας την μπαλά. Μπράβο Γιώργο, πάμε. Πάσα. Πιο καλά η πάσα. Έλα λίγο. Δεν φεύγει μπάλα τίποτα. Βαγγελή, στο κοντρόλ αυτό στρώνει την μπάλα για σουτ. Πήγαινε, Αναστασίου τι φοβάσαι. Έχεις φυρίξει βρε. Στέφανος. Αναστασίου τον κάρι, Άγγελε τον κάρι. Καλάστε. Καλό. Γιατί κάνεις την μπάλα έξω. Μπράβο, Στέφανε. Έγινε το είπα η μπάλα. Το προλαβες. Όχι. Γιατί κάνεις την μπάλα έξω. Ήρθες. Δεν πρόλαβα. Το ξέρα. Έλα. Ωραία, κυκλοφορία. Δεν πρόλαβα τον κόδια. Σωστά Γιώργο. Σωστά. Στέφανος την πάει. Αναστασίου κοντά του. Πάρε έλα πιο πίσω. Μπες τώρα Αναστασίου. Κάνε Γιώργο. Μπράβο Παύλο. Καλό είναι. Τα πόδια του έξω χώρο. Θα τελειώσουμε τη μία θέλουμε. Καλό. Κυκλοφόρησε, ωραία. Ένα-δύο. Αναστασίου, ξανά. Τέλειο, ξανά. Τέλειο. Μπράβο, Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο.
Μπράβο και στους τρεις. Αλλαγή. Καφέλος Κασκιούρας. Έτσι παίζουμε σ' άλλα. Σε την Μπαρσελόνα. Παύλος στο κέντρο. Αλλά δεν καταλαβες, εδώ που κάνει το shoot, αντί να κάνουμε shoot, κάνουμε pass στο δοκάρι και είναι ένας στημένος έτσι και διστρώνει μέσα. Έτσι γίνεται. Όλα τα γκολ δεύτερο δοκάρι. Γι' αυτό παθαίνουμε εμείς αυτά. Γιατί βγάζουμε τα shoot στο δεύτερο δοκάρι. Καταλαβαίνεις. Ούτε, τι έπαθες, τραβούλης στο χέρι. Το ράγισε. Το ράγισε. Έβγαλα τον Άρτικα στις 3 μέρες, μόνο εγώ το γράφω. Δεν τους αντέχω εγώ τους τέτοιους, δεν μπορώ, μου αρέσουν. Και με προπονητής Ζάχο τόσα χρόνια. Ζάχος και γαστρεντερίτη να πάθαμε στα φίλια βάλε πάγο. Κολυβοειδίδη βάλε πάγο. Βάλε πάγο, δεν έχεις αναγκή από την κοπολή, δεν πονάω και να παίξεις. Όλα περνάνε με το παιχνίδι. Ζάχος. Γιάκος, έλα! Ένα, δύο. Γύρνα. Έξω από το γήπεδο! Δύο ασομιλίες και τρέχα. Νέο Ιωνιό Ολυμπιακός Ποτσαλάκια. Και στο νούμερο 4, Αφρόντος Άγγελε, Άγγελε. Είσαι! Όχι εκεί. Έλα, Βαγγέλη! Πώς θα παίξετε? στο γήπεδο 3, Ενάρκος Κύριος Καγιαρή. Και στο γήπεδο 4, Ρέντι Αρένα Ολυμπιακός Καραϊσκάκη. Ωραία αλλαγή. Έλα κουμπούσι. Αντώνη. Άγγελε, έλα! Έλα λίγο. Μπράβο. Έβγες όλοι στο πρώτο. Στο κέντρο. Όχι, αριστερά, πού έπαιζε. Αριστερά έπαιζε. Στο κέντρο είναι ο Μάριος. Αριστερά, από εδώ. Πάμε. Έλα. Πάμε. Αλλάζει. Αριστερό, βρε, βάλτε αριστερό. Όχι. Μπράβο Γιώργο. Τη μία Αναστασίου εκεί. Δώσ' το χέρι στο παιδάκι. Δεν φύγει το παιδάκι εκεί. Μπράβο. Πάμε Μαγκονάκης Γιώργο. Αναστασίου. Παίξτε. Έχει 5 επαφές. Σήκωσε υπόψη, το βλέπεις. Περιμένει το δώσει. Μπράβο Κυριακόπουλε. Αστέρας Νικαίας Χαλκιδόνη. Πότε? Προηγούμενη φορά. Λοτσοπαντινάδο. 2-2. Ήταν χαμένα απέναντι. Δώσε! Βαγγέλη! Δεν έχει τρίπλα πίσω στην άμυνα. Γραμμή, ζήτα Στεφανέ. Ωραία. Μπράβο. Έλα Παναγιώτη κυνηγά. Πάλεψε Παναγιώτη. Βάλτε την κάτω, ωραία. Και πάσα. Αλλό, ξανά πάσα. Μπράβο, και απ' την άλλη έχει. Πιο γρήγορα. Αλλό είναι Μάρια. Ωραίο. Μπράβο, Μάρια. Μπράβο, Μάρια. Αλέξη. Και μετά τα πατουλάκια. Να φτιάξουμε διάδεση. Ωραία. Ωραία τους άδει. Ένα μήλο. Πάρε την μπάλα, πάρε την μπάλα. Πήγαινε Σεβανέ. Ωραία. Μη μιλάτε στον τερματοφύλακα μας. Αναστασίου χτυπάει. Στέφανε κοντά, Στέφανε κοντά. Πήγαινε. Αναστασίου βιάζεσαι. Και τέρμα έχεις. Και μπροστά έχεις. Μην του βολέας όλοι μαζί. Διώξε, διώξε. Μπράβο Στέφανε, δώσε. Ωραία, καλά. Πάσα, πάσα. Μπράβο. Κάθετα.
Πιο καλά η πάσα. Ωραία, και απ' την άλλη. Παναγιώτη, πάσα τώρα. Παναγιώτη, άμα έκανες πάσα είναι γκολ. Πες Μάριε, πες Μάριε. Στέφανος, Στέφανος. Έλα Νικόλα. Πες απ' έξω. Βγαίνει και τελείωσε. Να κάνετε ταχύτητες και να πέσει. Δηλαδή σπίτι μου κι άλλο, πολύ. Όσο. Άγγελε, Άγγελε! Είσαι κύριε. Πήγε με την κυρία να βγάλει. Όσο και ξέρεις την κυρία. Μπράβο Στέφανε. Μπράβο Στέφανε. Βαγγέλη, έλα. Δεξιά, Αλέξη. Παντουλάκη, ελάτε. Κύριε Αναστάση, μου το βάζετε. Όχι. Γιατί. Δεν έχω αρχηγούς, όξο. Κύριε, να το Μετά θα το βάλω. φτιάχνει συνέχεια έτσι και θα περνάει μπαλά. Τι θα περνάει, κύριε. Την άλλη φορά του είχα βάλει. Θα το φτιάξουμε μετά. Μπράβο. Φίλος του, μπορεί να το βάλει. Δεν ξέρω πώς μπαίνει. Θα μου το βάλεις, λέει. Θα παίξει κορυφή ο Μπαντούλης. Κορυφή ο Μπαντούλης. Όχι, δεν έχει το δεύτερο. Κορυφή ο Μπαντούλης. Μήπως να παίξει και δύο κορυφή. Δύο κορυφή. Μπράβο, Αλέξη. Εγώ θέλω αριστερά. Τα λεύρη. Έλα. Ποιος θα γίνει πριν. Κορυφή. Ναι. Κύριε, τι το βάζετε μισό λεπτό γιατί... Όχι ακόμα, όχι τώρα, όχι τώρα. Όχι τώρα. Γι' αυτό καθίστε κάτω εκεί πέρα στο τέρμα. Σταθείου. Έλα εδώ. Εντάξει, αυτό ήταν. Κάτω μπαλά, κάτω μπαλά. Πάτε κάτω. Πάσα, ωραία. Μάρια, έλα. Γωνία, Μάρια. Ναι, ρε, έχει πολύ θέμα. Πήγαινε αριστερά να έρθει ο Παναγιώτης στο κέντρο. Παναγιώτης στο κέντρο, ωραία. Το κάνει ο Γεράσιμο. Νομίζω ότι έχω έρθει. Πάσα, Έχω ένα χρηματήριο. ωραία. Ωραία. Το διάξω τα μαλλιά. Στέφανε. Αμάν, όχι αμάν, αυτά δεν μ' αρέσουν. Αληθοφάνεια. Έχουμε ειλικρίνεια. Ειλικρίνεια. Τι είναι, μπάσκετ είναι εδώ. Μπάσκετ είναι. Ζάχος τα λεφτά. Η ειλικρίνεια δεν μας κάνει. Το μεγαλύτερο... Το πες. Μου μεγάλωσε η Ο Χρήστος τα έχει δει όλα, Το Ρουδάκι, θα πάτε όλα. Άλλο ξανά προς την μπαλά. Πολύ ακούγεστε και επειδή γίνονται πολύ, όξο, γρήγορα. Σφεντόνα από πίσω, έξω, έλα. Δεν θα το ξαναπώ, απ' έξω. Έλα, μαζευτήκαμε πολύ γρήγορα. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Πήγατε. Στέφανε, κοντά. Ξανά, ξανά, το 1-2. Καλό. Βαγγέλη, κοντά του. Ξανά. Ξανά, βρε. Ωραίο. Μπράβο ρε Αλέξη. Μπράβο Αλέξη. Μπράβο ρε Άλεξη! Μπράβο Άγγελε!
δώσε. Μπράβο Γιάννη, πάσα. Γυράστε ξανά, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο Γεράσιμε, μπράβο Γιάννη. Κίνηση μάτια. Αντώνη, έλα. Αλέξη, έλα. Μπράβο ρε Μάρι, βάλ' την κάτω, βάλ' την κάτω, βάλ' την κάτω. Πιο γρήγορα η μπάσα. Φτιάχτη, φτιάχτη βρε, όχι. Μπράβο Κώστα! Μπράβο Κωστή! Καλό, γυρίστε λίγο πιο πίσω. Μάριο. Κάτω μπάλα, βάλτε κάτω. Μπράβο Γιάννη. Μαζί είστε, βρε. Θέλεις φάουλ, λέει. Δεν κατάλαβα, γιατί μιλάς έτσι στους θα κάνω αίτηση να μην ξαναπιζέσεις σε δικό μας παιχνίδι. Θα κάνω αίτηση μέσα να μην ξαναπιζέσεις. Τι? Γράφει και με σφραγίδα. Είναι έγραψε Word. Καλό, ρέφερι πώς θα θέλουμε. Ρέφερι. Να το λίγο τώρα. Αντώνη, ελάτε, Αλέξη, ελάτε. Περίμενε, περίμενε. Φώναξα εδώ για να πάμε. Γιατί δει! Σωστό! Δώσε χέρι στο παιδάκι! Σωστό είναι! Θα δώσει επανάληψη. Ναι, λέει. Πάμε, πάμε, ωραία! Πολύ καλό! Πολύ ωραίο γκολ, πάμε, πολύ ωραία εκτέλεση! Πάμε, πάμε, ωραία! Δεν θα την βάλω, ρε! Αυτό είναι! Τόσα γεράκια στα παιδιά και ελάτε!
Thank you.